Μια εκπομπή για την έρευνα, την καινοτομία, την τεχνολογία. Κάθε Σάββατο, 12 με 1 το μεσημέρι, με τη Μιράντα Λισάνδρου. Καλή σας μέρα, φίλοι και φίλες. Σήμερα η εκπομπή μας έχει την τιμή να φιλοξενεί τον άνθρωπο που έστησε το ραδιοτηλεοπτικό σταθμό Ο Λόγος, αλλά και αυτόν που έριξε το πρώτο κάστρο του μονοπωλίου της ΣΥΤΑ στον τομέα της παροχής υπηρεσιών διαδικτύου τον Σεπτέμβριο του 1995. Είναι ο Χριστόδουλος Πρωτοπαπάς, ο οποίος διετέλεσε και Γενικός Διευθυντής του Λόγου την τριετία 96-99, οπότε και άλλαξε σταδιοδρομία. Από τον Αύγουστο του 2001 μέχρι και σήμερα είναι Διευθύνων Σύμβουλος της Κυπριακής Εταιρείας Hellas-Sat, η οποία έχει και βάση στην Αθήνα. Χαίρομαι ιδιαίτερος, κύριε Πρωτοπαπά, που είστε εδώ για να συνομιλήσουμε για τα δορυφορικά. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερος. Καλημέρα, Μιράντα, καλημέρα, αγαπητοί ακροατές του Λόγου. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι σε ένα πρόγραμμα τεχνολογίας, τέλος πάντων, που υπάρχει στο Κυπριακό ραδιόφωνο, και ευχαριστώ για τα καλά λόγια που έχεις πει προηγουμένως. Απλά μια παρατήρηση: δεν έχουμε σπάσει το μονοπόλιο της ΣΥΤΑ εκείνη την εποχή. Ήμασταν οι πρώτοι που το φέραμε. Δηλαδή η ΣΥΤΑ δεν ήταν έτοιμη να φέρει το ίντερνετ το 1995. Ήσασταν οι πρώτοι. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή το αναγγείλαμε εμείς το Σεπτέμβριο του 1995 και η ΣΥΤΑ ξεκίνησε να το φέρνει Οκτώβριο-Νοέμβριο. Δηλαδή τους είχαμε πιάσει προαπρόπτου. Αλλά όντως σπάσαμε το μονοπόλιο, γιατί εκείνη την εποχή απαγορευόταν χωρίς την άδεια της ΣΥΤΑ να έχεις οποιαδήποτε τηλεπικοινωνιακή υπηρεσία σε τρίτους. Ήταν επιτρεπτό να γίνει αυτό το πράγμα κατά κάποιον τρόπο? Κοιτάξτε, δεν ήταν επιτρεπτό με βάση τους νόμους εκείνης της εποχής, και μάλιστα επειδή δεν ήταν επιτρεπτό, η ΣΥΤΑ μας είχε κόψει τις γραμμές τις πρώτες 4 μέρες που είχαμε φέρει το ίντερνετ. Όμως δεν μας έκοψαν τη διεθνή σύνδεση που είχαμε με το ίντερνετ, οπότε με αυτόν τον τρόπο κάναμε διεθνώς τη διαμαρτυρία μας για την Κύπρο που καθυστερούσε και έθετε, ας πούμε, φραγμούς στο διαδίκτυο. Ευτυχώς εκείνη την εποχή και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Μακαρίτης, ο Γλάφκος ο Κληρίδης, ήταν εναντίον αυτής της ενέργειας της ΣΥΤΑ, και ο τότε κυβερνητικός εκπρόσωπος ο κύριος Κασουλίδης, αλλά κυρίως και ο Υπουργός Συγκοινωνιών ο Αδάμος Αδαμίδης. Οπότε υποχρεώθηκαν. Ακριβώς. Και οι τρεις δήλωσαν ότι έπρεπε να φιλελευθερωποιηθούν οι υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας στις τηλεπικοινωνίες εκείνη την εποχή. Ήταν μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις του Γλάφκου Κληρίδη από το 1993. Οπότε βρήκαμε γόνιμο έδαφος για να ξεκινήσει να φιλελευθερωποιείται το ίντερνετ στην Κύπρο. Με αρκετά βάσανα. Μάλιστα, πώς ήταν η ζωή χωρίς ίντερνετ? Διότι έχει αρκετόν κόσμο που δεν θυμάται. Σίγουρα δεν θυμάται, και ειδικά οι νέοι αποκλείεται να θυμηθούν. Μιλήσατε για την αρχή που στήσαμε τον Λόγο. Οι προσφορές εκείνη την εποχή χωρίς ίντερνετ έρχονταν μέσα σε φακέλους, σε κασόνια. Δηλαδή έπρεπε να πάρεις μια προσφορά από το εξωτερικό. Έλεγες ότι το deadline, ας πούμε, ότι ήταν το Σάββατο ή την Παρασκευή. Έπρεπε να φύγει η προσφορά 3 μέρες πριν για να έρθει ταχυδρομικά ή με DHL, εκεί που έπρεπε να έρθει σε hard copy, όπως λέμε τώρα, όχι σε soft copy. Δεν μπορούσαν, χωρίς το ίντερνετ αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να κάνουμε πολύ σοβαρά προγράμματα κατασκευής. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ τώρα η Hellas-Sat που θέλουμε να παραγγείλουμε άλλους 2 δορυφόρους, χωρίς ίντερνετ τι θα κάναμε? Αυξάνονταν τα τηλεφωνήματα, δυσκολευόσουν να μεταφέρεις πληροφορία. Οι ειδήσεις ήταν, επειδή έφτασα και εγώ αυτήν την εποχή χωρίς ίντερνετ, ήταν απίστευτο το γεγονός ότι έπρεπε να περιμένεις από το ΑΠΕ ή από το Reuters να βγάλουν αυτά τα τηλεγραφήματα. Μάλιστα, για τα τηλεγραφήματα ήταν ειδική σύνδεση που είχε ο κάθε σταθμός. Ο κάθε σταθμός αξιολογούσε τις ειδήσεις που ήθελε να δώσει ανάλογα. Ενώ τώρα εγώ έμαθα ότι πέθανε ο πρόεδρος μόλις κατέβηκα από το αεροδρόμιο την Παρασκευή από την Αθήνα, μέσα από το Facebook. Ήταν πάρα πολύ απλό. Ή μέσα από το Twitter. Θα μπορούσε κάποιο. Ο οδηγός μου είχε Twitter με το φιλελεύθερο και του το έστειλαν ότι πέθανε ο πρόεδρος, ο Κληρίδης. Άρα
η ζωή έχει αλλάξει, η πληροφορία είναι άμεση πλέον. Και αν θυμάστε το 1995 όταν παρουσιάσαμε στους δημοσιογράφους για πρώτη φορά το ίντερνετ, τους είχα πει χαρακτηριστικά ότι η περίοδος των μπαλκονιών και η περίοδος της μονομερούς πληροφόρησης σταματά. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, να πηγαίνει κάπου ένας πολιτικός ή να πηγαίνει ένας επιχειρηματίας να κάνει άλλα και να λέει άλλα και ο Λαουτζίκος, ας πούμε, να μπορεί να το χάψει αυτό που λέει ο πολιτικός, διότι υπάρχουν τόσες πληροφορίες εκεί, υπάρχουν τόσα κινητά τηλέφωνα που θα έβγαζα φωτογραφία το συγκεκριμένο γεγονός, υπάρχουν τόσα Twitter που θα έλεγαν οι παρευρισκόμενοι τι θα γινότανε, που δεν μπορεί πλέον να κρύψει κάτι κάποιος και δεν μπορεί να κρυφτεί όπως γινόταν παλιά τη δεκαετία του 80 ή αρχές της δεκαετίας του 90. Σίγουρα και τα social media δίνουν λόγο στον απλό πολίτη. Βέβαια, και είναι αυτό που είχα πει και στην Αθήνα τελευταία στο συνέδριο της Infocom. Τα social media είχαν τεράστια επιτυχία, διότι στην αρχή όταν βγήκε το ίντερνετ, βγήκε με τα πρότυπα της τηλεόρασης και των ηλεκτρονικών μουμουέ. Δηλαδή έβγαζε μεν την ανακοίνωση, μπορούσες να στείλεις κάποια μηνύματα, αλλά δεν κοινωνικοποιήσω. Οπότε ξεκίνησαν να υπάρχουν προβλήματα μεταξύ των ανθρώπων ως προς το χαρακτήρα τους. Δηλαδή καταστρατηγεί το πρόσωπο με βάση τη θεολογική και την ελληνική φιλοσοφία έναντι του ατόμου. Δηλαδή εξατομικεύεται ο άνθρωπος, ήταν κλειστός στον εαυτό του, παρακολουθούσε μόνο αυτά που ήθελε, δεν κοινωνικοποιείτο. Μετά από το 2001, όταν διαπιστώθηκαν αυτά τα προβλήματα, σταδιακά ο άνθρωπος αναγκαστικά χρησιμοποίησε το ίντερνετ για να κοινωνικοποιείται. Ξεκίνησαν τα chat rooms πρώτα-πρώτα, που ήταν απρόσωπα και χωρίς φωτογραφίες ή μια φωτογραφία αν μπορούσε να είχε, και τη μεγάλη επανάσταση την έκαναν τα social media με το Facebook και το Twitter και τους υπόλοιπους. Εσείς το χρησιμοποιείτε αρκετά το Facebook, Ναι, το χρησιμοποιώ αρκετά και το Facebook και το YouTube. Έχω 2 κανάλια στο YouTube. Το Twitter δεν άρχισα να το χρησιμοποιώ γιατί δεν θέλω να συνέχεια να ενημερώνω τον κόσμο. Δεν είμαι, ας πούμε, έχω συναντήσει φίλους, ας πούμε, στη Σαουδική Αραβία ένα θεολόγο του Ισλάμ, ο οποίος έχει 6 εκατομμύρια followers στο Twitter. Δηλαδή, είναι opinion leader αυτός. Είναι opinion leader, ναι, ακριβώς. Υπάρχουν άτομα τα οποία το χρησιμοποιούν και είναι καλά να το χρησιμοποιούν. Ειδικά εσείς οι δημοσιογράφοι, για να είσαστε πολύ in, θα πρέπει να έχετε ένα Twitter, ένα λογαριασμό του Twitter. Το Twitter, ναι, σαφώς έχει μια τεράστια δύναμη από πλευράς μετάδοσης των ειδήσεων. Όμως είναι αλήθεια ότι πρέπει να ζήσουμε και λίγο στην πραγματική ζωή. Δεν μπορούμε συνέχεια να είμαστε είτε με έναν κινητό είτε πάνω στο κομπιούτερ. Ακριβώς. Και δυστυχώς βλέπουμε τώρα και τη νέα γενιά. Πας κάπου έξω να φας ή έξω να κοινωνικοποιηθείς. Κάθονται και οι 4, οι 5, οι 6 νέοι έφηβοι μαζί με τα κινητά τους και κοινωνικοποιούνται μέσω των ηλεκτρονικών media, χωρίς να ανταλλάζουν μια κουβέντα ή ένα βλέμμα μεταξύ τους. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε ευθύνη εμείς οι μεγάλοι να κοινωνικοποιήσουμε περισσότερο φυσικά τους νέους. Είναι και αυτό το καινούριο του μέσου. Σιγά σιγά ίσως να αλλάξουν τα πράγματα, να αλλάξουν αυτές οι αξίες. Σαφέστατα, όλα είναι μόδα. Θα το δείτε αυτό. Κύριε Πρωτόπαπα, ταξιδεύετε σε ολόκληρον τον κόσμο. Βλέπετε γενικά τα πράγματα που υπάρχουν από πλευράς τεχνολογίας, τα νέα δίκτυα, τις νέες υπηρεσίες που προσφέρονται. Η Κύπρος που στέκει σήμερα? Η Κύπρος είναι πάρα πολύ πίσω στο θέμα των τηλεπικοινωνιών. Το έχω πει και στο περασμένο συνέδριο του Infocom που γίνει την περασμένη εβδομάδα. Για να φανταστείτε, στην Αθήνα έχω στο σπίτι μου 50 Mbps, στην τιμή που υπάρχει στην Κύπρο το 3 Mbps, ας πούμε, σύνδεση. Και δυστυχώς οι ταχύτητες του ίντερνετ είναι πάρα πολύ χαμηλές στην Κύπρο και το ίντερνετ είναι πάρα πολύ ακριβό. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην ελκύονται υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας στην Κύπρο. Έναντι, ας πούμε, της Μάλτας, η οποία Μάλτα έχει γίνει όλο το νησί ένα ολόκληρο data room, όπου μπορείς να εγκαταστήσεις servers, cloud, όλος ο ηλεκτρονικός τζόγος του κόσμου από τη Μάλτα περνά, οι περισσότερες εκκαθαρίσεις πιστωτικών καρτών περνάνε από τη Μάλτα. Που είναι μια υπηρεσία την οποία θα μπορούσαμε να προσφέρουμε.
Άνετα. Δυστυχώς στην Κύπρο, όπως είχε πει και ένας φίλος στο συνέδριο που όταν κάναμε το summit κάτω η συζήτηση των CEOs, η Κύπρος το 80 και το αρχές του 90 είχε διαπρέψει ως κέντρο υπηρεσιών, διότι είχε πολύ καλές τηλεπικοινωνίες για εκείνη την εποχή και πολύ καλές αεροπορικές συνδέσεις. Δυστυχώς δεν έχουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δεν μπορούμε να έχουμε, δηλαδή μια εταιρεία που θέλουμε να εφαρμόσουμε τις νεοφανείς, ας πούμε, υπηρεσίες του cloud, χρειάζεσαι γρήγορο ίντερνετ για να τις εφαρμόσεις. Δεν μπορείς να έχεις cloud και να θέλεις μια εταιρεία να χρησιμοποιήσει υπηρεσίες cloud και να έχει σύνδεση 5 Mbit ή 10 Mbit. Βασικά για να μπορείς να κάνεις upload ναι, χρειάζεσαι να έχει το cloud. Η νέα τεχνολογία του cloud τι είναι? Μαζεύουμε όλους τους υπολογιστές, αντί να έχει κάθε εταιρεία τους δικούς της υπολογιστές και το δικό της IT, τους μαζεύεις σε ένα χώρο και παρέχεις υπηρεσία σε πολλές εταιρείες. Οπότε δεν χρειάζεται να έχεις περισσότερο προσωπικό, δεν χρειάζεται να σπαταλείς πολύ ρεύμα, δεν χρειάζεται να έχεις πολλαπλάσια υπολογιστική δύναμη στις διάφορες εταιρείες. Έχεις μία και την εκμεταλλεύεσαι ανάλογα με τη χρήση. Αλλά για να μπορεί να γίνει αυτό, και λέμε όλοι τώρα για cloud και για ίντερνετ και λοιπά, και για τις λεγόμενες υπηρεσίες, διασκορπισμένες υπηρεσίες, χρειάζεται να έχεις γρήγορο ίντερνετ. Χωρίς να έχεις γρήγορο ίντερνετ δεν έχεις τίποτα. Πού νομίζετε ότι οφείλεται αυτό το πράγμα, ότι δεν έχουμε ψηλές ταχύτητες στην Κύπρο? Οφείλεται πρώτον στην έλλειψη της πολιτικής βούλησης. Δηλαδή κακίζω όλους τους υπουργούς συγκοινωνιών που υπήρχαν από το 2000 μέχρι σήμερα, για να μην θεωρηθώ ότι κακίζω μια οποιαδήποτε κυβέρνηση, και κακίζω όλα τα διοικητικά συμβούλια της ΣΥΤΑ από το 2000 μέχρι σήμερα. Διότι το να μπορείς να ασκείς κοινωνικό ρόλο, και άρχισαν τώρα να λένε η ΣΥΤΑ ότι έχουμε κοινωνικό ρόλο και δεν πρέπει να πουληθούμε και δεν πρέπει να κάνουμε. Πού είναι ο κοινωνικός της ρόλος της ΣΥΤΑ? Άμα λάβεις υπόψη ότι μία σύνδεση με έναν καλώδιο από την Κύπρο στην Κρήτη στοιχίζει 35 εκατομμύρια ευρώ και ο αέρας του αέρο, ας πούμε, του σκανδάλου είναι 19, δηλαδή το εκάστοτε διοικητικό συμβούλιο της ΣΥΤΑ δεν κοίταζε πώς θα μπορέσει να αναπτύξει τη ΣΥΤΑ. Και κακίζω τα συμβούλια, διότι όπως είναι η νομοθεσία στην Κύπρο, είναι τα διοικητικά συμβούλια που είναι υπεύθυνα και είναι τα διοικητικά συμβούλια που χαράσουν το όραμα ενός οργανισμού, αφού συνεδριάζουν μια φορά την εβδομάδα και είναι αυτοί που προσλαμβάνουν μέχρι και τις καθαρίστριες. Άρα δεν έχει η διεύθυνση, και όσο και να θέλει, και το προσωπικό όσο και να θέλει να εφαρμόσει νέες τεχνολογίες, δεν μπορεί να τις εφαρμόσει. Και δυστυχώς είναι μεγάλο πρόβλημα, δεν έχει απασχολήσει καμιά κυβέρνηση αυτό το θέμα. Τώρα με το νέο πρόεδρο, μεταξύ μας το συζητούσαμε. Μεταξύ μας το συζητούμε 100 φορές, πάρα πολλά χρόνια, σε σημείο που βλέπουμε εμείς σαν Ελλασσάτ, επειδή αυξάνονται πολλοί οι υπηρεσίες που θα έχουμε στο δορυφορικό μας σταθμό, να συμφέρει να ποντίσουμε καλώδιο με την Ελλάδα και να παρακάψουμε και τη ΣΥΤΑ και όλους τους άλλους. Δηλαδή αυτό τι απώλειες θα είχε για την Κύπρο? Τίποτα. Θα δίδαμε φτηνό ίντερνετ σε όλη την Κύπρο. Δηλαδή δεν είναι σε μια επένδυση, ας πούμε, των 700 εκατομμυρίων δολαρίων που έχουμε τώρα, το να επενδύσουμε άλλα 15-20 εκατομμύρια ευρώ για να μπορέσουμε να ποντίσουμε καλώδιο, δεν είναι κάτι το εξωφρενικό για να δημιουργήσεις ένα κόπο. Δεν έχετε καλώδια, δεν έχετε ποντίσει καλώδια. Εμείς δεν έχουμε ποντίσει καλώδια, αλλά παίρνουμε και από τη ΣΥΤΑ και από την PrimeTel και σε λίγο καιρό από την CableNet υπηρεσίες. Αλλά για να καταλάβετε τις υπηρεσίες που έχουμε στην Ελλάσσατ στην Κοφίνου, έχουμε σήμερα 4,5 gigabits. Δηλαδή υπάρχουν ISPs που μπορεί να μην έχουν τόση γρήγορη ταχύτητα, τόση γρήγορη σύνδεση, διότι έχουμε πελάτες οι οποίοι στέλνουν υπηρεσίες σε άλλους δορυφόρους, όχι στην Κύπρο. Προσφέρεται και στον καταναλωτή, στους οικιακούς καταναλωτές, ενώ κάποιες υπηρεσίες, ή αυτό το πράγμα δεν πέτυχε τελικά? Δεν είναι να πετύχει. Οι υπηρεσίες αυτές των δορυφορικών υπηρεσιών, γενικά το δορυφορικό ίντερνετ, έχει να κάνει με τις απομακρυσμένες περιοχές. Να. Αν τώρα, ας πούμε, στην Κύπρο η ΣΥΤΑ και οι άλλοι πάροχοι του ίντερνετ έχουν εγκαταστήσει κόμβους σε όλη την Κύπρο, δεν θα αξίζει τον κόπο
να πουλήσεις ή να αγοράσεις δορυφορικό ίντερνετ, διότι είναι πιο χαμηλές οι ταχύτητες. Και ήδη συμβαίνει έτσι. Συμβαίνει βεβαίως και σε όλες τις περιοχές, όμως υπάρχουν καμιά 20 εκατομμύρια Ευρωπαίοι οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση ούτε καν σε καλωδιακές εγκαταστάσεις. Θα θέλαμε να μάθουμε τις δραστηριότητες σας πάνω σε αυτό. Ναι, να σας πω, από το 2010 που ήμουν πρόεδρος της Ένωσης Ευρωπαϊκών Δορυφορικών Οργανισμών, είχαμε αποδηθεί σε μια προσπάθεια να πείσουμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να εντάξει μέσα στο πρόγραμμα του 2020 και τις δορυφορικές εφαρμογές. Μετά από πάρα πολλή πίεση και πάρα πολλές παρουσιάσεις, το περασμένο καλοκαίρι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ένταξε στην ευρωπαϊκή πολιτική και τις δορυφορικές εφαρμογές. Αυτό τι θα σημαίνει για την Ευρώπη? Σημαίνει ότι δεν θα χρειαστεί στις απομακρυσμένες περιοχές που υπάρχουν κοινότητες των 5-10 οικογενειών να επενδύσουν τεράστια ποσά για να πάρουν οπτικές ίνες και καλώδια ή οποιαδήποτε άλλα επίγεια μέσα, αλλά θα μπορούν να επενδύσουν μόνο 500 ευρώ ή λιγότερο από 500 ευρώ, 200 με 500 ευρώ, για να εγκατασταθεί η δορυφορική σύνδεση, δορυφορικό ίντερνετ, και πάνω στο ίντερνετ μπορούν να προσθεθούν όλες οι άλλες υπηρεσίες. Είναι αυτό που ξεκινήσαμε από φέτος να διαπιστώνουμε και από τις τελευταία 2 χρόνια, ότι το ίντερνετ πλέον είναι η βασική τηλεπικοινωνιακή υπηρεσία. Και πάνω στο ίντερνετ μπορούν να καθίσουν όλες οι υπόλοιπες. Ακόμα και η φωνή. Ακόμα και η φωνή, ακριβώς. Σε ποιες χώρες τώρα δραστηριοποιείστε, έτσι, που υπάρχει αυτό το χάσμα που δεν μπορούν από μακρισμένες περιοχές να έχουν διαδίκτυο? Εμείς έχουμε κάποιες εγκαταστάσεις στην Κύπρο, στις απομακρυσμένες περιοχές, στις αγροτικές περιοχές, οι οποίες θα τελειώσουν μέχρι το τέλος του χρόνου, διότι έχει πάει το δίκτυο και όπως πολύ σωστά ο κύριος Χειμώνας εδώ, θα αλλάξει το ίντερνετ αυτό με το να χρησιμοποιήσει τα Wi-Fi τα δικά μας και να τα βάλει μέσα στις πλατείες με κανονικό ίντερνετ πλέον. Και στην Ελλάδα έχουμε αρκετές εγκαταστάσεις σε απομακρυσμένες περιοχές, λατομεία, ηχθειοκαλλιέργειες, ελαιολικά πάρκα, φωτοβολταϊκά πάρκα. Υπάρχουν και θαλάσσιες υποδομές εκεί που ίσως να βολεύει το δορυφορικό. Ακριβώς. Όμως στην Ευρώπη χρησιμοποιούνται και έχει και εταιρείες που βρίσκονται πολύ μακριά που χρησιμοποιούν το δορυφορικό ίντερνετ, ας πούμε, εργοστάσια που είναι μέσα σε πολύ απομακρυσμένες περιοχές. Είπατε προηγουμένως για τη ψηφιακή ατζέντα, ότι έχει εντάξει και το τη δορυφορική τεχνολογία. Για το 2020 η Ευρώπη λέει ότι θα πρέπει να καλύπτεται καθολικά μέχρι τότε στα 30 Mbps ολόκληρη η Ευρώπη, και μέχρι τότε πάλι θα έχετε τη δυνατότητα σύνδεσης με ταχύτητες άνω των 100 Mbps, τουλάχιστον το 50% των οικογενειών στην Ευρώπη. Μέσα στην κρίση την οικονομική, μήπως τελικά πρέπει να γίνει μια επανεκτίμηση αυτών των στόχων? Κοιτάξτε, εξαρτάται αν θα είναι αυτόν κρατικοδίαιτο και πόσο κρατικοδίαιτο θα είναι αυτό το πρόγραμμα. Φυσικά, άμα λάβει κανείς υπόψη την τεχνολογία τώρα του χαλκού, το πόσο προχωρεί ο χαλκός, δεν θα χρειάζεται να βάλεις οπτική ίνα στο σπίτι για να έχεις 100 Mbps. Δηλαδή μπορείς να βάλεις οπτική ίνα μέχρι το καφάο, μέχρι το κουτί έξω από τα σπίτια της περιοχής, και από εκεί δεν μπορείς να βάλεις 100 Mbps μέχρι το 2020 με καλώδιον. Ήδη με επιτυχία το VDSL βάζεις μέχρι 50 Mbps. Φυσικά, από την άλλη, πιέζουν στις διάφορες χώρες οι εργολάβοι οικοδομών λόγω της κρίσης που δεν έχουν δουλειά, για να μπορέσουν να σκάπτουν, για να βάζουν οπτικές ίνες, πιέζουν το να μπει το fiber to the home. Και πιέζουν και πολλοί άλλοι οι οποίοι θέλουν να εφαρμόσουν αυτές τις νέες τεχνολογίες. Είναι όμως πανάκριβο αυτό το πράγμα? Δεν είναι πανάκριβο. Έχουμε έναν πελάτη στη Βουλγαρία, ο οποίος έχει δορυφορική πλατφόρμα στη Βουλγαρία, έχει 1 εκατομμύριο συνδρομητές στη Βουλγαρία, που προσφέρει fiber to the home με δική του κατασκευή. Είναι περίπου τώρα όσον είναι να χρησιμοποιήσεις έναν κανονικό καλώδιο για να μπει. Αλλά υπάρχουν πολλά προβλήματα.
Δηλαδή, όταν έχεις μια πολυκατοικία με 30 διαμερίσματα, δεν είναι όπως έχουμε εμείς στα σπίτια μας και είναι σχεδόν διακριτά. Αλλά στις μεγάλες περιοχές στις πόλεις της Ευρώπης, όταν έχεις μια πολυκατοικία με 30 διαμερίσματα, θα πρέπει να καλωδιώσεις αυτά τα 30 διαμερίσματα και να πάει η οπτική να μέχρι τα 30 διαμερίσματα. Αυτό προϋποθέτει πρώτα μια αλλαγή της νομοθεσίας της πρόσβασης. Προϋποθέτει στο ότι ποιος θα κάνει την πρόσβαση με την οπτική ίνα, άλλο θέμα το οποίο πρέπει να εξεταστεί, διότι παλιά υπάρχει ο χαλκός αυτή τη στιγμή στα σπίτια μας, ή τουλάχιστον τον βγάζαμε μέχρι τα σπίτια, διότι προηγουμένως υπήρχε η ΣΥΤΑ, υπήρχε ο ΟΤΕ, υπήρχε η Telecom Italia από το 1930, ας πούμε, που ξεκίνησε η τηλεφωνία ευρέωση στην Ευρώπη, που είχαν στρώσει αυτά τα καλώδια και είχαν δημιουργήσει αυτή την υποδομή, και γι' αυτό πάνω στα καλώδια καθίσαμε τώρα με το VDSL. Όταν θέλουμε να ξαναεγκαταστήσουμε οπτική ίνα, έχουμε άλλα προβλήματα, πολύ πιο... Θα γίνει, ας πούμε, συζητούς στις διάφορες χώρες, να γίνει εταιρεία κρατική η οποία να δίνει υπηρεσίες σε άλλους. Αν γίνει κρατική εταιρεία, χαθήκαμε. Θα γεμίσει από ρουσφέτια και λαμογές όλων των πολιτικών, διότι δεν είναι μόνο της Ελλάδας και της Κύπρου, είναι όλη η Ευρώπη που είναι ανακατεμένη με αυτά τα πράγματα, γίνει κοινή διαπίστωση δηλαδή. Οπότε δεν θα έχεις υπηρεσία στο τέλος. Αν γίνει μια εταιρεία να αναλάβει με βάση διαγωνισμού αυτήν την ιστορία, όντως λόγω της κρίσης, αλλά λόγω και της πολιτικής αστάθειας σε μερικές χώρες, υπάρχει μια δυσπιστία απέναντι στις κυβερνήσεις των διαφόρων χωρών ως προς τις επενδύσεις. Διότι εντάξει, να αναλάβει μια εταιρεία μετά από διαγωνισμό να κάνει όλη την επένδυση, τα δισεκατομμύρια. Τι της εγγυάται ότι μετά από 15 χρόνια μια βουλή, ένας υπουργός δεν θα ξυπνήσει και να αλλάξει την νομοθεσία, και εκεί που είχε κάνει όλες τις επενδύσεις να βρεθεί εκτός νηφώνος. Δηλαδή είναι πολλά προβλήματα που έχουμε σε αυτήν τη λεγόμενη καθολική υπηρεσία και το fiber to the home. Στην Κύπρο έχω την εντύπωση ότι δεν καταλάβαμε ότι θα είναι μία καθολική υπηρεσία, γιατί ο κάθε πάροχος σκέφτεται να στήσει το δικό του δίκτυο οπτικών ινών. Αν δεν κάνω λάθος. Τελικά μπορεί να γίνει αυτό που λέτε. Αλλά θα γίνει όπως στην Κύπρο πάντα που το κάνουμε στραβά, ο καθένας να κάνει τις διαφορετικές του επενδύσεις. Είναι τεράστιο το κόστος. Που είναι τεράστιο κόστος που θα έχει, και δεν ξέρουμε αν τελικά θα βγάλει ποτέ τα λεφτά του. Τι έγινε με τα δίκτυα στο εξωτερικό, στην Ευρώπη? Στην Κύπρο έχουμε μία ΣΥΤΑ η οποία είναι κρατική. Έχουμε και κάποιους άλλους παρόχους οι οποίοι έκαναν κάποιες δικές τους υποδομές και σε κάποιο σημείο συνδέονται με το δίκτυο της ΣΥΤΑ. Ένας από αυτούς, η CableNet για παράδειγμα, είναι με coaxial, είναι με ομαξονικό καλώδιο, που το ομαξονικό καλώδιο μπορεί να πάει μέχρι 200 Mbps. Δεν χρειάζεται να έχεις αυτό το περιορισμό του χαλκού. Αλλά και τα 200 Mbps δεν μπορούν να πάνε σε όλη την Κύπρο. Είναι σε απομακρυσμένες περιοχές. Αυτό που θα ρωτούσα είναι, τώρα γίνεται και ένας διάλογος για το ζήτημα της ιδιωτικοποίησης της ΣΥΤΑ. Μήπως τελικά αυτή η υπηρεσία του δικτύου θα πρέπει να φύγει από τη ΣΥΤΑ και να πάει σε κάποιον άλλον ιδιότη, το χάλκινο δίκτυο, το στήσιμο των οπτικών ινών, όλα αυτά τα πράγματα. Η υποδομή. Η υποδομή, ναι. Και αυτό είναι μια λύση, αλλά αν πάει η υποδομή, τι θα πάρει ο άλλος? Δηλαδή η κυβέρνηση τι θα έχει να πουλήσει για να πάρει έσοδα από την ιδιωτικοποίηση της ΣΥΤΑ? Διότι εκεί είναι το μεγαλύτερο. Ακριβώς. Δηλαδή η μεγάλη στρατηγική θέση αυτή τη στιγμή της ΣΥΤΑ είναι τα καλώδια, που έχει τα διεθνή καλώδια που διασυνδέει την Κύπρο μαζί με τις γειτονικές χώρες, που έχουν μια τιμή, και υποδομή. Ναι. Και η πελατειακή βάση φυσικά, αλλά αυτό είναι το πιο. Άρα εσείς πιστεύετε ότι θα ήταν καλύτερα αυτή τη στιγμή να παραμείνει το δίκτυο? Δεν θα βρισκόταν αγοραστής για τη ΣΥΤΑ. Ναι. Στο εξωτερικό τι γίνεται? Δηλαδή βλέπουμε ότι στα δίκτυα του ρεύματος ευνοεί η Ευρώπη το να υπάρχει
ένα ξεχωριστό σύστημα, μια ξεχωριστή εταιρεία η οποία να διαχειρίζεται αυτά τα δίκτυα και του φυσικού αερίου. Στην τηλεφωνία στο δίκτυο του ρεύματος και του φυσικού αερίου ευνοεί η Ευρώπη, διότι δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Είναι τεράστιο το κόστος. Και αν βρεθούν 4-5 να έχουν δικά τους δίκτυα, θα γεμίσουν οι δρόμοι καλώδια και είναι μεγάλες, πολύ ογκώδεις οι υποδομές αυτές και πολύ χρηματοβόρες, δηλαδή χρειάζονται πάρα πολλά χρήματα για να το κάνει κάποιος. Και γι' αυτόν τον λόγο έχουν γίνει λεγόμενοι διαχειριστές δικτύου στις διάφορες χώρες για την ενέργεια. Τώρα για το θέμα των τηλεπικοινωνιών υπάρχει μεγάλος προβληματισμός για την επόμενη καθολική υπηρεσία, για το fiber to the home. Ακόμα πολλές χώρες προβληματίζονται. Κάποια στιγμή όμως θα έρθει πρώτα ένας οργανισμός, όπως την Deutsche Telekom, όπως τον ΟΤΕ, που θα πει αποφασίζουμε στη δική μας υποδομή να βάλουμε fiber to the home. Αν τους αφήσουν οι ρυθμιστές θα το κάνουν, αν δεν τους αφήσουν θα έρθουν και οι υπόλοιποι εναλλακτικοί και θα κάνουν μια συμφωνία, ένα consortium ή μια συμφωνία χρήσης από προηγουμένως, για να μπορούν να χρησιμοποιούν και τις οπτικές ίνες και αυτήν την υποδομή. Δηλαδή και τώρα την υποδομή, ας πούμε, της ΣΥΤΑ, του ΟΤΕ, της Deutsche Telekom, τη χρησιμοποιούν, του χαλκού, τη χρησιμοποιούν οι εναλλακτικοί με ένα μίσθωμα το μήνα, ας πούμε, που είναι το λεγόμενο local loop που χρειάζεται, το LLU. Το οποίο μάλιστα είναι και ρυθμιζόμενο. Είναι ρυθμιζόμενο, μα υποχρεωτικά πρέπει να είναι ρυθμιζόμενο το local loop. Με βάση αυτού θα μπορούσε να γίνει και ένα δίκτυο οπτικών ινών. Εσείς τώρα μέχρι τι ταχύτητες προσφέρετε δορυφορικά? Εμείς δεν είναι ο δορυφόρος δεν μπορεί να δώσει ψηλές ταχύτητες δορυφορικά, ειδικά ο δικός μας που χρησιμοποιεί συχνότητες KU. Μπορούμε να δώσουμε μέχρι 30 Mbps, 40 Mbps, αλλά δεν αξίζει τον κόπο. Δεν έχουμε τόσα resources, τόσες πηγές από πλευράς φάσματος. Οι νέοι δορυφόροι, οι KA, που θα έχουμε και στους επόμενους δορυφόρους μας εμείς KA φάσμα, που είναι πιο ψηλές συχνότητες που μπορούν να μεταβιβαστεί περισσότερη πληροφορία, μπορούν να δώσουν μέχρι 50 Mbps, 30 Mbps δίνουν σήμερα. Αλλά μέχρι 50-100 Mbps μπορούν να δώσουν. Ετοιμάζετε τον νέο δορυφόρο, κύριε Πρωτοπαπά? Ναι, είμαστε στην τελευταία, τους νέους δορυφόρους, θα είναι 2 δορυφόροι. Είμαστε στην τελευταία φάση της σχεδίασης. Ελπίζουμε να βγούμε σε διαγωνισμό πριν το τέλος του χρόνου ή αρχές του επόμενου. Και αυτή τη στιγμή προσφέρετε υπηρεσίες cloud? Εμείς έχουμε ένα private cloud δικό μας, το οποίο κάναμε όχι για πλάκα εντός εισαγωγικών τεχνολογική, απλά για να είμαστε μέσα στην τεχνολογία, όπου το χρησιμοποιούμε τον τελευταίο χρόνο. Και δίνουμε και κάποιες υπηρεσίες σε κάποιους ξεχωριστούς πελάτες όταν το ζητήσουν. Είναι στην Αθήνα. Μπορώ να σας πω ότι είμαι εντυπωσιασμένος με τις υπηρεσίες cloud που έχουμε. Δηλαδή μπορεί να χαλάσει ένας ολόκληρος σερβερ, να τον αντικαταστήσουμε χωρίς να χαλάσει οτιδήποτε από την υπηρεσία μας. Δηλαδή αυτή είναι η μαγεία του cloud. Μπορείς να υπάρχει full εφεδρεία σε όλα, και από πλευράς hardware και από πλευράς software. Μα ούτως ή άλλως αυτό είναι χρήσιμο και για τις στρατιωτικές υπηρεσίες που μπορούν να απολαμβάνουν. Δηλαδή, αν πάρουμε την κυβέρνηση της Κύπρου, που η κυβέρνηση της Κύπρου είναι μια μικρή, έχει το μέγεθος μιας πολύ μικρής εταιρείας στο εξωτερικό. Έτσι, για να μην νομίζουν οι δημόσιοι υπάλληλοι ότι είναι πολύ σπουδαίοι και είναι ένας σπουδαίος οργανισμός. Έχει το μέγεθος μιας μικρής εταιρείας στο εξωτερικό. Θα μπορούσε με ένα cloud να μαζευτούν όλες οι υπηρεσίες της κυβέρνησης σε έναν data room, το οποίο να είναι διπλό ασφαλισμένο, να είναι διπλό κλειδωμένο, να έχει τους καλύτερους τεχνικούς να το χειριστούν, αλλά ένα πολύ γρήγορο δίκτυο για να επικοινωνήσει η κυβέρνηση ή τα κυβερνητικά κτίρια μεταξύ τους, και θα μπορούσαν να εξοικονομηθούν εκατομμύρια ευρώ τόσο από πλευράς μισθολογικού, που υπάρχουν IT managers σε όλες τις υπηρεσίες και υπεύθυνοι των υπολογιστών. Και ξεχωριστά συστήματα παντού, δεν επικοινωνεί τίποτα. Ακριβώς, και ως προς την ενοποίηση των υπηρεσιών. Δηλαδή είναι ένα θέμα που πρέπει να απασχολήσει τη νέα κυβέρνηση. Εσείς
Δεν ξέρω, έχετε συναντήσει τον Υπουργό του, έχετε μεταφέρει κάποια πράγματα? Τον Υπουργό Συγκοινωνιών, βεβαίως. Μάλιστα υπάρχει μια αγαστή συνεργασία με τον Υπουργό Συγκοινωνιών, τον κύριο Μητσόπουλο. Είχαμε βρεθεί και είναι και πρόεδρος της Επιτροπής στο Σοφό για το διάστημα, γιατί η Κύπρος έχει προχωρήσει αρκετά στο θέμα του διαστήματος. Ναι. Και τον επόμενο χρόνο μπορεί να μπει και στην ΙΖΑ. Είναι δυνατόν να μπει στην ΙΖΑ, στην Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία. Έχουν περάσει τα 5 χρόνια που είμαστε στη δοκιμαστική, ας πούμε, φάση, και μπορούμε να μπούμε σαν αντεπιστέλλον μέλος, σαν associate member στην αρχή. Τι σημαίνει αυτό, ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Έχει τρομακτικά πλεονεκτήματα, ειδικά για την έρευνα στην Κύπρο, διότι θα μπορεί να δώσει η κυβέρνηση, ας πούμε, ένα ποσό γύρω στο 1,2 εκατομμύρια ευρώ στην ΙΖΑ για να μπορεί να είναι μέλος, αλλά το 90% αυτών των χρημάτων έρχεται υπομορφή ερευνητικών κονδυλίων στην Κύπρο. Το διάστημα όμως. Για το διάστημα και εφαρμογές διαστήματος. Δηλαδή, που δεν έχουμε μέχρι σήμερα τέτοιου είδους. Υπάρχουν μέσω των ευρωπαϊκών κονδυλίων κάποιες εφαρμογές, αλλά συστηματικά τα πανεπιστήμια θα έχουν τη δυνατότητα να μην πάρουν μόνο αυτά τα χρήματα που είναι για την Κύπρο, αλλά να συμμετέχουν με άλλα πανεπιστήμια και άλλες εταιρείες στο εξωτερικό, να κάνουν δίκτυο και να κάνουν κοινές προτάσεις στην ΙΖΑ για δορυφορικές εφαρμογές. Και δεν είναι μόνο για το διάστημα, να εννοούμε πάντα τον πύραυλο και το δορυφόρο. Για παράδειγμα, η Ελλάδα πήρε 2,5 εκατομμύρια ευρώ από την ΙΖΑ, από την Ελλάδα. Και μέσω αυτών των λεφτών είχαμε στήσει το δορυφορικό ίντερνετ στην Ελλάδα με λεφτά της ΙΖΑ, τα οποία φυσικά λεφτά της ΙΖΑ ήρθαν πίσω στην Ελλάδα από αυτά που έδωσε η Ελλάδα. Αλλά συνεργαστήκαμε, κάναμε μελέτες μαζί με άλλους δορυφορικούς οργανισμούς για το ίντερνετ, κάναμε νέες υπηρεσίες. Όλα αυτά και δεν είναι καθαρά ερευνητικό, δηλαδή να τετραγωνίσεις τον κύκλο πάνω στο διάστημα. Είναι και εφαρμοσμένες υπηρεσίες. Και ευτυχώς στην Κύπρο υπάρχουν πανεπιστήμια που ασχολούνται. Και το ΤΕΠΑΚ έχει τον Διόφαντο Χατζημίτσιν εκεί που ασχολείται με τους δορυφόρους παρατήρησης γης. Έχει τον κύριο Κάτσιν το Intercollege, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, πώς λέγεται τώρα. Έχει καθηγητές οι οποίοι ασχολούνται με το διάστημα. Και διάστημα δεν είναι μόνο οι τηλεπικοινωνίες και ο δορυφόρος, είναι και η παρατήρηση γης. Έχετε ασχοληθεί με το Ευρωπαϊκό Σύστημα Εντοπισμού Θέσης, το Γαλιλαίος? Με το Γαλιλαίο αρκετά. Όταν ήμουν πρόεδρος της Ένωσης Ευρωπαϊκών Δορυφορικών Οργανισμών, μας είχαν καλέσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το 2010 να μας συμβουλευτεί, γιατί είχαν προβλήματα. Και τα προβλήματα που υπήρχαν τότε, και νομίζω θα υπάρχουν, είναι το ότι ήταν πολυκρατικό. Υπήρχαν πολλές φωνές. Το κάθε κράτος ήθελε να έχει τη δική του συμμετοχή και το δικό του κομμάτι, το δικό του πίτα, ας πούμε, στο Γαλιλαίο, και δεν έβρισκες άκρη. Αρχίσαν να ξεκαθαρίζουν τώρα τα πράγματα. Ακριβώς. Το είχα συζητήσει με αρκετούς Ευρωπαίους επιτρόπους και σχετικά άσχισαν να ακολουθούν τη δική μας εισήγηση. Ουσιαστικά μας έλεγαν, εσείς οι δορυφορικοί, οι τηλεπικοινωνιακοί δορυφόροι, εφόσον είσαστε επιτυχείς, πέστε μας πώς μπορούμε να το επιτύχουμε αυτό. Και εμείς τους είπαμε, πρέπει να γίνετε και εσείς ιδιωτικοί. Πρέπει να φύγει από τον κρατισμό και να πάει να γίνει πιο ιδιωτικός ο Γαλιλαίος, με πιο ιδιωτικά κριτήρια. Δεν πρέπει κάθε χώρα να διεκδικεί κάτι για το Γαλιλαίο επειδή είναι χώρα. Να αφήσουν το σύστημα να δουλέψει. Από την άλλη όμως υπήρχαν και οι αντιδράσεις του αμερικάνικου συστήματות. Τι είδους αντιδράσεις υπήρχαν? Από τον GPS? Ναι, γενικά από τα άλλα τα συστήματα, για τον εξής λόγο. Αν γίνει για παράδειγμα μια εχθροπραξία στην περιοχή μας, δεν θα υπάρχει GPS. Όταν θα περνά ο δορυφόρος του GPS, από την περιοχή μας θα είναι σβηστός. Ξέρετε πόσα βλήματα και πόσους όλμους και πόσα αυτή τη στιγμή έξυπνα συστήματα αμυντικά στηρίζονται σε αυτόν τον GPS. Άρα οι Αμερικάνοι δεν θα ήθελαν κάποιοι να έχουν έναν ανεξάρτητο GPS, το οποίο να μην το ελέγχουν και να μπορεί να το πάρει κάποιος άλλος. Γι' αυτόν τον λόγο και οι Ρώσοι έχουν το δικό τους GPS για τις δικές τους ρώσικες δυνάμεις. Άρα το να ελέγχει κάποιος ένα civilian ή ένα στρατιωτικό GPS είναι μεγάλη υπόθεση, υπηρεσία GPS. Και
πώς θα αλλάξει για την Ευρώπη τώρα με αυτό το σύστημα? Αλλάζει διότι η υπηρεσία αυτή, όπως μας την είχαν παρουσιάσει και ο διευθυντής τηλεπικοινωνιών της ΙΖΑ, ο οποίος ήταν υπεύθυνος τότε που είχαμε συνεργαστεί μαζί για να κάνουμε το lobby για τον GPS τότε με το Γαλιλαίο, γιατί υπήρχε μια περίπτωση που θα ακυρωνόταν το Γαλιλαίο. Και η ΙΖΑ, η οποία ήταν τεχνικός σύμβουλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, μας χρησιμοποίησε να κάνουμε από κοινού ένα λόμπι για να μπορέσει να σταθεί το Γαλιλαίο. Να πείσει τους πολιτικούς και λόγω της κρίσης και λόγω του περιορισμού των κονδυλίων να μην προχωρήσει. Ουσιαστικά είναι πολύ πιο καλό από τον GPS. Πιάνει πολύ εύκολα μέσα στα σπίτια και είναι και πολύ πιο ακριβές το Γαλιλαίο. Και το 2014 έχω διαβάσει ότι θα το εκτοξεύονται σταδιακά αρκετοί δορυφόροι. Κάποια στιγμή θα τελειώσει ο στόλος των δορυφόρων και θα είναι έτοιμο για εφαρμογή. Και τι υπηρεσίες θα μπορεί να προσφέρει? Είναι οι υπηρεσίες του εντοπισμού θέσης. Αλλά πάνω στις οποίες μπορείς να στήσεις απίστευτα πράγματα. Ειδικά άμα υπάρχει μεγάλη ακρίβεια, απίστευτα πράγματα. Ναι, δηλαδή πλέον βλέπουμε στον GPS να μπορείς να βρίσκεις εστιατόρια, να μπορείς να βρίσκεις ό,τι θέλεις, έτσι δεν είναι? Όχι μόνο, υπάρχουν υπηρεσίες, χρειάζεται πολύ φαντασία και δυστυχώς, ειδικά στους mobile operators, ειδικά για το GPS, και δυστυχώς στην Κύπρο δεν υπάρχει φαντασία ούτε από την ΕΠΤΙΕΝ ούτε από την ΣΥΤΑ. Δηλαδή πεστε μας τις λίγες υπηρεσίες που προσφέρουν άλλοι. Μπορεί να προσφέρεις κάτι. Πας στον αυτόματο ταμεία της τράπεζας να πάρεις λεφτά. Εάν πάεις με την κάρτα σου και πάρεις λεφτά, αλλά δεν έχεις μαζί σου το κινητό, θα σου στείλει ένα μήνυμα και θα σου πει: ξέρεις, κάποιος χρησιμοποίησε την κάρτα σου στον αυτόματο ταμεία, αλλά το κινητό σου δεν ήταν μαζί του όταν μπήκε κοντά στον αυτόματο ταμεία. Θα μπορούσαν να πεις: είμαι εδώ, δείξτε μου το πιο κοντινό εστιατόριο της Κύπρου. Υπάρχουν τόσες εφαρμογές που θα μπορούσαν να γίνουν ειδικά για τους τουρίστες, που ψάχνουν οι τουρίστες. Ταξί. Δηλαδή, ποιο είναι το πιο κοντινό ταξί, να το ειδοποιήσεις. Αυτό το είχα δει, που το είχα δει στην Ιταλία. Και στην Αθήνα υπάρχει. Στην Αθήνα υπάρχει, ναι, και στην Αθήνα. Αλλά υπάρχει και στην Ιταλία και στη Γαλλία. Αλλά δεν είναι μέσω δορυφόρου, είναι με τηλεπικοινωνιακό παροχή που προσφέρεται. Ναι, αλλά εμείς λέμε το GPS είναι μέσω δορυφόρου για να εντοπιστεί. Ναι. Αυτή είναι η διαφορά. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές. Χρειάζονται οι νέοι μας, ειδικά οι επιστήμονες που έχουν ασχοληθεί και βλέπουν ότι δεν μπορούν να βρουν δουλειά εύκολα στην Κύπρο, και είναι αυτό το μήνυμα που θέλω να τους δώσω. Το ίντερνετ τους δίνει την παγκοσμιοποίηση. Είναι πολίτες ενός παγκόσμιου χωριού πλέον. Άρα δεν χρειάζεται να περιμένουν τον οποιοδήποτε πολιτικό να ανοίξει μια θέση στην κυβέρνηση για να μπορούν να διοριστούν ή τον οποιοδήποτε να δουλέψουν. Μπορούν να εργάζονται από το σπίτι τους, μπορούν να εργάζονται από αυτές τις καινούργιες εταιρείες που πάνε να γίνουν τώρα για τις startups και να προσφέρουν για να μπορούν να γίνουν εκατομμυριούχοι από κάποια υπηρεσία την οποία δεν μπορούσε να τη φανταστεί κάποιος άλλος στον κόσμο. Βλέπετε να υπάρχουν Κύπροι οι οποίοι το εκμεταλλεύονται τώρα, έτσι αλλάζει? Βεβαίως. Λόγω της κρίσης η νοοτροπία? Δεν είναι λόγω της κρίσης μόνο. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι από καιρό έχουν μπουχτίσει από αυτόν τον φαύλο κύκλο των πολιτικών, τραπεζιτών, κατεστημένου και αγορών στην Κύπρο, όπου αυτός ο φαύλος κύκλος είναι ερμητικά κλειστός για κάποιους οι οποίοι δεν είναι μέλη αυτών των κύκλων, και έχουν δραστηριοποιηθεί είτε από μόνοι τους είτε σε ομάδες. Και βλέπω με μεγάλη επιτυχία ότι δραστηριοποιούνται στο εξωτερικό, έχουν εφαρμογές οι οποίες είναι εμπορεύσιμες και στο εξωτερικό, και πρέπει να βγούμε έξω. Όπως κάναμε το 1974 που υπήρξε μεγάλη καταστροφή και πήγαμε στις αραβικές χώρες και δουλέψαμε για να μπορέσουμε να φέρουμε κάποιο εισόδημα στην Κύπρο για να μπορέσει να σταθεί στα πόδια της η Κύπρος. Θα πρέπει αυτό να το κάνουμε και τώρα. Η διαφορά είναι ότι αυτό μπορεί να γίνει και με τη φυσική μας παρουσία στην Κύπρο. Με τη φυσική μας παρουσία στην Κύπρο. Η τεχνολογία μπορεί να μας το κάνει αυτό, με την τηλεεργασία. Θα υπάρξουν χρήματα, θα έρθουν χρήματα για αυτόν τον σκοπό, κύριε Πρωτοπαπά? Διότι χρειάζεται και αυτό.
Κοιτάξτε, για να έρθουν χρήματα πρέπει να αλλάξει πάρα πολύ η νοοτροπία των κυβερνητικών υπηρεσιών. Ήμουν προχτές σε μια συνάντηση με αρκετούς επιχειρηματίες οι οποίοι έλεγαν ναι, έρχονται οι ξένοι, τους αρέσει πάρα πολύ η Κύπρος, τους αρέσουν πάρα πολύ όλα τα πάντα που έχει η Κύπρος. Το κλίμα μας είναι το καλύτερο που υπάρχει. Έχουμε συνοικισμούς από το 10.000 π.Χ. στην Κύπρο λόγω του κλίματος. Όμως λέει θέλουν να επενδύσουν, μόλις ξεκινούν να κάνουν την επένδυση εξαφανίζονται. Και ο λόγος που εξαφανίζονται είναι διότι η κρατική μηχανή λειτουργεί με τους ρυθμούς του 1960. Δεν μπορείς, και όχι μόνο αυτό, δεν καταλαβαίνει ο κρατικός υπάλληλος ότι αυτός που θέλει να κάνει την επένδυση είναι για το καλό της Κύπρου. Προσπαθεί να ικανοποιήσει όλα τα δικά του προσωπικά κόμπλεξ κατωτερότητας που έχει για να δείξει το πόσο σπουδαίος είναι για να εγκρίνει ή όχι μια επένδυση εις βάρος της Κύπρου. Και τώρα η Κύπρος πρέπει να καταβάλει μεγάλη προσπάθεια η κυβέρνηση να πείσει, ας πούμε, τους ξένους να έρθουν να επενδύσουν στην Κύπρο και ότι μπορούν τέλος πάντων να πάρουν ακόμα και τις διοικητικές άδειες εύκολα. Ο κάθε υπαλληλίσκος μέσα στο Δήμο, ο κάθε υπαλληλίσκος μέσα στην πολεοδομία, ο οποιοσδήποτε μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα σε οποιαδήποτε υπηρεσία που χρειάζεται να παίρνεις κρατικές, ας πούμε, εγκρίσεις. Θυμάστε τι έγινε με το καλώδιο, με την πόντιση του καλωδίου της PrimeTel? Βεβαίως. Στη Γεροσκήπου, ναι. Βεβαίως. Δηλαδή ένας Δήμος να αποκόπτει ένα δημαρχείο με 5, ας πούμε, μέλη ενός δημοτικού συμβουλίου γιατί τους κατέβηκε το πρωί ότι βγάζει καρκίνο η οπτική ίνα, το φως δηλαδή βγάζει καρκίνο, αν είναι δυνατόν να πάει οπουδήποτε να πάει να το πάρεις. Και χωρίς καμία επιστημοσύνη είναι αυτό. Χωρίς καμία επιστημοσύνη αυτοί οι άνθρωποι απόκοψαν για ένα χρόνο την Κύπρο από το να υπάρχει μια δεύτερη επιλογή στο καλώδιο, γιατί έτσι τους έδωξε. Αλλά ευτυχώς χαίρομαι ότι η PrimeTel τους παίρνει δικαστήριο και θα πληρώσουν πάρα πολλές αποζημιώσεις μάλλον. Διότι δεν μπορεί να αποφασίζεις έτσι από μόνος σου, γιατί έτσι θέλεις. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μετά από όλα αυτά, ποιος νοήμων θα μπορεί να έρθει να μην λάβει υπόψη το ρίσκο των διοικητικών αδειών. Και εμείς πάρα πολλούς πελάτες που έχουμε και θέλουν να επενδύσουν υπηρεσίες στην Κύπρο, το πρόβλημα μας ρωτάνε, παίρνετε άδεια εύκολα? Ναι. Αυτόν το one-stop shop που θα γινόταν δεν έγινε. Όχι, δεν βλέπω να υπάρχει. Και ενώ υπάρχει, η θέση της Κύπρου είναι τέτοια, και επειδή ξεκίνησα τώρα με την ανάληψη της ιδιοκτησίας της Ελλάδας από τον Arabsat, ξεκίνησα να πηγαίνω και στις αραβικές χώρες. Είναι τέτοια στρατηγική θέση της Κύπρου που δεν είναι τυχαία που οι Ρωμαίοι, οι Ασσύριοι, οι Βαβυλώνοι χρησιμοποίησαν την Κύπρο προηγουμένως. Απλά εμείς έχουμε εγκλειστεί μέσα στο νησί μας, βλέπουμε τη θάλασσα και φοβόμαστε να βγούμε εκτός από το νησί μας και καταναλώνουμε τις σάρκες μας. Πρέπει να υπάρξει μια εξωστρέφεια από τους Κυπρίους, να δώσουν υπηρεσίες σε άλλους, να καταλάβουν ότι οι ξένοι που έρχονται να επενδύσουν έρχονται για το καλό της Κύπρου, δεν είναι για το κακό της, δεν είναι το κεφάλαιο, είναι για να ανοίξουν θέσεις εργασίας, είναι για να... δεν χρειάζεται να πείσεις κάποιον γι' αυτό. Στο βίντεο που έβλεπα το 1995 που έβγαινε η Λόγος Net στον αέρα, ακριβώς μιλούσατε τότε για αυτήν τη στρατηγική θέση της Κύπρου. Περάσαν τόσα χρόνια από τότε. Όχι, 18 χρόνια. Ναι, 18 χρόνια. Και ακόμα συζητούμε για τη στρατηγική θέση της Κύπρου, την οποία δεν εκμεταλλευτήκαμε ποτέ. Σίγουρα δεν εκμεταλλευτήκαμε ποτέ. Ακόμα και εσείς στο Χελασσάτ βρήκατε τόσες αντίδραση. Εμείς βρήκαμε τότε τόση αντίδραση με τη ΣΑΤ, θυμούμε, και μαρτυρήσαμε, αλλά εμείς θέλαμε να κάνουμε το σταθμό, γιατί ήμασταν Κύπροι και θέλαμε να μείνουμε. Εάν ήταν οποιοδήποτε άλλος επενδυτής ο οποίος ήθελε να επενδύσει στην Κύπρο, θα έκανε το σταθμό. Θα σηκωνόταν να φύγει και να πει αυτή είναι τρελή. Βεβαίως. Αυτή είναι η διαφορά που πρέπει να καταλάβουμε. Και λέτε, έχει 18 χρόνια που το λέμε αυτό, η στρατηγική θέση της Κύπρου. Χρειάζονται άνθρωποι. Χρειάζεται όραμα. Και χωρίς όραμα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και τεχνολογία φυσικά. Και τεχνογνωσία. Μην ξεχνάμε ότι το Βυζάντιο άντεξε 500 χρόνια
λόγω του ότι υπήρχε ένας καλλίνικος που ανακάλυψε το υγρό μπυρ και έζησε. Έχουμε μυαλά εδώ που μπορούν να Βέβαια, δημιουργήσουν και νέες ιδέες. Οπωσδήποτε. Εμείς οι Ελλασσάτ χρησιμοποιούμε καινούργια μυαλά συνέχεια. Και Κύπριους και στην Ελλάδα. Είναι και αυτή η γραφειοκρατία που είπατε προηγουμένως. Είναι τρελόν αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην Κύπρο. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας προστατευτισμός στους δημοσίους υπαλλήλους από τα κόμματα και τους κυβερνώντες. Διότι όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι, κακά τα ψέματα, έχουν διοριστεί περισσότεροι με ρουσφέτη των κομμάτων. Και αυτός ο προστατευτισμός δημιουργήσε σιγά σιγά, και η αναξιοκρατία δημιουργήσε σιγά σιγά σε αρκετές θέσεις του δημοσίου να μην βρίσκονται άξιοι. Και όταν λέω άξιοι, που να είναι άξιοι για τη θέση τους. Αυτό δημιουργεί προβλήματα και στους ίδιους που δεν μπορούν να ανταποκριθούν, αλλά δημιουργεί προβλήματα και σε όλη την κοινωνία. Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να απασχολήσει τη νέα κυβέρνηση, αν θέλει να έχει νέες επενδύσεις στην Κύπρο. Πιστεύετε ότι θα βρεθεί επενδυτής για την τρίτη άδεια κινητής τηλεφωνίας? Αφού που την έχει πάρει η PrimeTel. Εγώ νομίζω ότι θα βρεθεί, ναι. Δηλαδή θα βρεθεί. Δεν μπορεί να μείνει έτσι. Έτσι κι αλλιώς η PrimeTel έχει τα χρήματα ο Ερμής ο Στεφάνου να κάνει με μόνος του την άδεια. Ναι. Χρειάζεται αυτή η δραστηριοποίηση μέσω μιας τρίτης άδειας? Μπορεί να σταθεί αυτή η εταιρεία ή δεν θα θέλατε να κάνετε μια τέτοια πρόβλεψη? Κοιτάξτε, δεν θέλω να κάνω μια πρόβλεψη, αλλά αν είναι έξυπνοι αυτοί που έχουν την τρίτη άδεια, είναι τόσο δυσκίνητοι οι άλλοι δύο, που θα μπορούσαν να σταθεί και να πάρει και αρκετούς πελάτες. Ναι. Δηλαδή η δική μας κινητή τηλεφωνία στην Κύπρο είναι του περασμένου τεχνολογικού αιώνα, αν θέλετε να το δείτε. Ας πούμε στην Ελλάδα μπορώ να κατεβάσω με το LTE τώρα 70 Mbps και να ανεβάσω 30 Mbps. Δηλαδή όταν θέλω να ανεβάσω στο κανάλι μου στο YouTube πολλά αρχεία, περιμένω να πάω στην Αθήνα να το βάλω το iPhone μου σε LTE, να το κάνω Wi-Fi και να ενώσω τον υπολογιστή μου και να το ανεβάσω σε 15 λεπτά, ας πούμε, 1-2 GB. Εγώ τις εκπομπές μου χρειάζομαι τουλάχιστον με 1,5 ώρα να τις ανεβάσω. Και είναι audio. Ναι. Φαντάσου τώρα να έχω είχα 7 ώρες βίντεο και το ανέβασα σε 2 ώρες στην Ελλάδα. Από το ίντερνετ, από το mobile internet. Άρα θέλετε να πείτε ότι εάν η PrimeTel φέρει στην Κύπρο το 4G θα μπορέσει να κερδίσει? Οπωσδήποτε. Και να σας πω και κάτι, η Κύπρος έχει το προτέρημα και το πλεονέκτημα να έχει πλούσιους τουρίστες. Δηλαδή έναν παράδειγμα, αν η PrimeTel βάλει τώρα εκεί στην παραλιακή περιοχή της Λεμεσού 4G και έρχονται οι Ρώσοι επιχειρηματίες που δεν τους ενδιαφέρει αν θα πληρώσουν και 1.000 ή 2.000 ευρώ με roaming, data γρήγορο και σπαταλήσουν 4 γίγα, ας πούμε, μέσα σε μια μέρα ή 2 μέρες, θα έχει πολύ μεγάλο στρατηγικό πλεονέκτημα. Δηλαδή, και αυτό και οικονομικά θα είναι πολύ πιο συμφέρον από το να προσφέρει ίσως σε μια ολοκληρή πόλη. Με την ίδια υποδομή, γιατί το κόστος της υποδομής αυτή τη στιγμή του 4G στοιχίζει όσον ήταν το 3G παλιά και το 2G παλιά πιο πριν. Άρα με το ίδιο κόστος υποδομής θα έχεις τεράστιες υπηρεσίες και έσοδα. Τι γίνεται με τα LTE στην Ευρώπη? Πόσες χώρες έχουν δημιουργήσει νεότερης γενιάς δίκτυα? Μπορώ να σας πω ότι στις βαλκανικές χώρες οι βαλκανικές χώρες είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα και καλύτερη υπηρεσία από τις ευρωπαϊκές. Αν πας στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, θα δεις πολύ πιο γρήγορο ίντερνετ από ό,τι θα δεις στη Γαλλία. Δυστυχώς στις ευρωπαϊκές χώρες ακόμα έχουν πολλά να επενδύσουν, δεν θέλουν, τα κρατάνε μέχρι το τελευταίο ας πούμε στιγμή για να εκμεταλλευτούν την υφιστάμενη υποδομή. Αλλά στον ΟΤΕ, για παράδειγμα, που είδα στην Ελλάδα, και η Vodafone που είχε βάλει το 4G δεν μπορεί να συγκριθεί. Δεν μπορεί να συγκριθεί καθόλου με το 3G. Και μάλιστα είχα δώσει σε ένα συνεργάτη μου μια κάρτα που ήρθε για διακοπές το καλοκαίρι στην Αθήνα να τη βάλει στον υπολογιστή του, γιατί τώρα οι υπολογιστές έχουν και WAN κάρτες μέσα, και πήγε στην παραλία στην Εύβοια, σε μια απομακρυσμένη περιοχή, και δούλεψε με 3G, όχι 4G,
και μου λέει το ίντερνετ που είχα στον υπολογιστή μου ήταν πιο γρήγορο από το ίντερνετ που είχα σπίτι μου στην Κύπρο. Δηλαδή για να καταλάβετε πόσο πίσω είμαστε σαν Κύπρος. Θα το χρειαστούμε λοιπόν αυτή τη νέα τεχνολογία. Αν είμαστε εκπαιδευμένοι, είμαστε τεχνολογικά μπροστά για να μπορούμε να την αξιοποιήσουμε στην Κύπρο. Εγώ νομίζω είμαστε αρκετά εκπαιδευμένοι και αν δεν είμαστε εκπαιδευμένοι θα εκπαιδευτούμε. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι ήμουν χθες σε ένα βιβλιοπωλείο και είδα έναν φίλο μου της ίδιας ηλικίας μαζί μου, ο οποίος ήρθε να αγοράσει ένα βιβλίο και του λέω: τι βιβλίο θα αγοράσει, έτσι από περιέργεια, γιατί δεν ξέρω ότι διαβάζεις βιβλία, του λέω. Μου λέει: θα αγοράσω ένα βιβλίο για το Facebook, τέλος πάντων, να δω πώς δουλεύει το Facebook, πρέπει να μάθω και εγώ το Facebook. Καταλαβαίνετε ότι ακόμα και της μεγάλης ηλικίας άνθρωποι αρχίζουν να χρησιμοποιούν αρκετά και τη νέα τεχνολογία και τις νέες συνδέσεις. Θα φτάσουμε κάποτε στο Web TV και στο Mobile TV στην Κύπρο, θα το αξιοποιήσουμε. Αν μπει το 4G, οπωσδήποτε. Και κάτι τελευταίο, machine to machine. Χρειάζεται να υπάρξει το δίκτυο 4G για να μπορέσουμε να επενδύσουμε και σε αυτόν τον τομέα. Δηλαδή να παρακάμψουμε ίσως κάποιες ανθρώπινες δραστηριότητες συνδέοντας δύο μηχανήματα. Αυτό γίνεται και στο εξωτερικό, ειδικά όταν θέλουμε τώρα να κάνουμε μεγάλα δίκτυα υπολογιστών με εξειδικευμένους υπολογιστές. Αλλά εννοείται για το machine learning, δηλαδή να μάθουμε μεταξύ τους οι μηχανές για την τεχνητή νοημοσύνη ή... Όχι, γενικά να μπορείς να παρακάμπτεις, να έχεις δύο κάρτες κινητής τηλεφωνίας οι οποίες να συνδέονται μεταξύ τους. Αυτό που θα μπορεί να γίνει με το 4G το πολύ καλό είναι το cloud, όπου με μία να μπαίνεις σε οποιοδήποτε smartphone, να βάζεις τον κωδικό σου και να κατεβάζει το προφίλ το δικό σου. Αυτό είναι πολύ εύκολο να γίνει και είναι το επόμενο βήμα. Δηλαδή να είναι ανεξάρτητο πλέον, ανεξάρτητη η σύνδεση mobile του ίντερνετ του smartphone του δικού σου. Θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις το smartphone του φίλου σου, τον υπολογιστή οποιοδήποτε άλλου. Θα μπαίνεις μέσα σε ένα client, θα βάζεις το δικό σου τον κωδικό και από εκεί και πέρα θα μπορείς να δουλεύεις σαν να είσαι σπίτι σου. Από οπουδήποτε. Αυτό για να το κάνεις όμως θέλεις γρήγορες ταχύτητες. Και είναι αυτό το μυστικό για η πίεση που χρειάζεται τώρα η Κύπρος. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρωτοπαπά. Ήταν πραγματικά τιμή που ήσασταν εδώ στην εκπομπή. Καλό Σαββατοκυριακό. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα τα πούμε από εβδομάδας. Γεια χαρά. New Era. Μια εκπομπή για την έρευνα, την καινοτομία, την τεχνολογία. Κάθε Σάββατο, 12 με 1 το μεσημέρι.